This Boxing Day, celebrate with us at Hazelton Manor live. Yorgos Mais, Stelios Maximos, Diana Zahariadou. Tickets are only $50 available at Greek City. For more info, call 416-461-6244 or visit greekcity.com. Θα γίνει πανικός. Βάρεσα με διαλύσει, γι' αυτό δεν θέλει ανάλυση. Μου έκλεισε στο σπίτι, γυρνώ σαν τον αλήτη. Τι μου έχεις κάνει, τι μου έχεις κάνει. Ένα φιλί σου πια δεν μου φτάνει. Είσαι αγάπη, αγάπη δυνατή, μοναδική. Η καρδιά θα στο πει. Είχαν πάρει όλοι, είχα πάρει απαράδεκτη. Μόνο εγώ δεν σ' είχα πάρει απαράδεκτη. Το παιχνίδι σου πονάει το κοροϊδό, όμως κάποτε ξυπνάει απαράδεκτη. Να μ' αγαπάς, να κάνω όνειρα, να με κρατάς, να μην χαθώ ξανά. Να μου γελάς, να νιώσω τη χαρά που ψάχνω χρόνια. Ένα φιλί σου εγώ νοσταλγήσα, στην αγκαλιά σου όλα τα αφήσα. Τα όνειρά μου κι όποια αγάπησα, για σένα μάτια μου. Θα γίνει πανικός.